Το πράσινο μάρκετινγκ είναι ένα ισχυρό εργαλείο για τις επιχειρήσεις που επιθυμούν να προσελκύσουν καταναλωτές με περιβαλλοντολογική συνείδηση. Αλλά οι παραπλανητικοί ισχυρισμοί που συχνά αναφέρονται ως greenwashing μπορούν να οδηγήσουν σε νομικές συνέπειες, βλάβη στη φήμη και δυσπιστία των καταναλωτών. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση και σε πολλές άλλες περιοχές, αυστηροί κανονισμοί διέπουν το μάρκετινγκ βιωσιμότητας, διασφαλίζοντας ότι οι επιχειρήσεις δεν υπερβάλλουν ή διαφημίζουν ψευδώς τα περιβαλλοντολογικά ωφέλη. Βασικά νομικά ζητήματα για τις μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις. Αρχικά ακολουθήστε τους ευρωπαϊκούς και εθνικούς κανονισμούς. Η Οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τις αθέμητες εμπορικές πρακτικές 29 του 2005 απαγορεύει τις παραπλανητικές τακτικές μάρκετινγκ, συμπεριλαμβανομένων των ψευδών περιβαλλοντολογικών ισχυρισμών. Η επικείμενη νομοθεσία για τους οικολογικούς ισχυρισμούς αναμένεται το 2025 θα απαιτεί από τις επιχειρήσεις να αποδεικνύουν τυχόν περιβαλλοντολογικούς ισχυρισμούς με επιστημονικά δεδομένα. Επιπλέον, ορισμένες χώρες επιβάλλουν πρόσθετους νόμους οικολογικής σήμανσης, όπως για παράδειγμα το Blue Angel της Γερμανίας. Επιπροσθέτως, αποφύγετε αόριστους ή αβάσιμους ισχυρισμούς. Λέξεις όπως φιλικό προς το περιβάλλον, πράσινο ή κλιματικά ουδέτερο είναι νομικά επικίνδυνες αν δεν διαθέτουν μετρήσιμες αποδείξεις. Για παράδειγμα, μία μάρκα ρούχων δεν μπορεί να διεκδικήσει βιώσιμα υλικά, εκτός αν παρέχει ανιχνεύσιμες πληροφορίες προμήθειας. Για παράδειγμα, 100% οργανικό βαμβάκι πιστοποιημένο από το δίκαιο εμπόριο. Επιπλέον, χρησιμοποιήστε πιστοποιημένα οικολογικά σήματα και πρότυπα. Ο ασφαλέστερος τρόπος για τη βιωσιμότητα της αγοράς είναι η ευθυγράμμιση με αναγνωρισμένα πρότυπα όπως ISO 14001, Οικολογικό σήμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή πιστοποίηση FSC. Τέλος, η διαφάνεια είναι το κλειδί. Οι εταιρείες θα πρέπει να δημοσιεύουν εκθέσεις βιωσιμότητας με μετρήσιμους στόχους. Για παράδειγμα, μειώσαμε τις εκπομπές μονοξιδίου του άνθρακα κατά 25% το 2023. Επιπλέον, αντί για η συσκευασία μας είναι βιοδιασπόμενη, προσδιορίστε η συσκευασία μας αποσυντίθεται εντός 180 ημερών υπό συνθήκες βιομηχανικής κομποστοποίησης. Επιπλέον, να είστε έξυπνοι με το πράσινο μάρκετινγκ. Η ειλικρίνεια είναι η καλύτερη πολιτική. Αποφύγετε αόριστους ισχυρισμούς όπως φιλικό προς το περιβάλλον ή 100% βιώσιμο. Ανταυτού, χρησιμοποιήστε συγκεκριμένα επαληθεύσιμα γεγονότα. Για παράδειγμα, οι επιχειρηματίες που δραστηριοποιούνται στο τομέα της βιωσιμότητας συχνά διερευνούν μοντέλα απομακρυσμένης εργασίας, συμβάσεις συναυλιών ή συνεταιριστικές δομές. Ωστόσο, πρέπει να πλοηγηθούν σε πολύπλοκους νόμους κοινωνικής ασφάλισης και απασχόλησης που διαφέρουν ανάλογα με τη χώρα. Τα βασικά νομικά ζητήματα περιλαμβάνουν εισφορές κοινωνικής ασφάλισης. Οι ελεύθεροι επαγγελματίες και οι αυτοαπασχολούμενοι πρέπει να καταβάλουν ανεξάρτητες εισφορές στα συνταξιδοτικά συστήματα και στην ασφάλιση υγείας. Νόμοι για την απομακρυσμένη εργασία και τους ψηφιακούς νομάδες. Ορισμένες χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης προσφέρουν συγκεκριμένα νομικά πλαίσια για την εξαποστάσεως εργασία, επιτρέποντας στις επιχειρήσεις να προσλαμβάνουν διεθνή ταλέντα με μειωμένες φορολογικές επιβαρύνσεις. Δίκαιες εργασιακές πρακτικές. Οι επιχειρήσεις που εστιάζουν στη βιωσιμότητα πρέπει να συμμορφώνονται με τους νόμους περί κατώτατου μισθού, τους κανονισμούς υγείας και ασφάλειας και τις οδηγίες ίσης αμοιβής. Κίνητρα πράσινης απασχόλησης. Ορισμένες κυβερνήσεις προσφέρουν φορολογικά ωφέλη σε εταιρείες που επενδύουν σε πρωτοβουλίες πράσινης απασχόλησης. Για παράδειγμα, ενεργειακοί ελεγκτές, ειδικοί στην κυκλική οικονομία. Οι επιχειρήσεις που βασίζονται στη βιωσιμότητα αντιμετωπίζουν μοναδικούς κινδύνους που τα τυποποιημένα ασφαλιστήρια συμβόλαια ενδέχεται να μην καλύπτουν πλήρως. Καθώς οι κλιματικοί κίνδυνοι, οι ρυθμιστικές πιέσεις και τα τροτά σημεία της αλυσίδας εφοδιασμού αυξάνονται,
Οι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις θα πρέπει να αξιολογήσουν την έκθεσή τους σε κινδύνους και να επενδύσουν σε προσαρμοσμένες ασφαλιστικές λύσεις. Βασικά ασφαλιστήρια συμβόλαια για βιώσιμες επιχειρήσεις. Ασφάλιση περιβαλλοντολογικής ευθύνης, η οποία καλύπτει το κόστος καθαρισμού της ρύπανσης, τα πρόστιμα και τις αγωγές εάν μια επιχείρηση προκαλέσει κατά λάθος περιβαλλοντολογική ζημιά. Για παράδειγμα, ένας κατασκευαστής ηλιακών συλλεκτών ανακαλύπτει ότι οι ελαττωματικοί συλλέκτες διαρρέουν τοξικά υλικά. Η ασφάλιση περιβαλλοντολογικής ευθύνης θα κάλυπτε τα νομικά έξοδα και την περιβαλλοντολογική αποκατάσταση. Δεύτερον, ασφάλιση διαταραχών εφοδιαστικής αλυσίδας, η οποία προστατεύει τις επιχειρήσεις που βασίζονται σε φιλικά προς το περιβάλλον υλικά από τους κραδασμούς της εφοδιαστικής αλυσίδας. Για παράδειγμα, μία εταιρεία που χρησιμοποιεί βιώσιμο ξύλο αντιμετωπίζει καθυστερήσεις λόγω πυρκαγιών. Αυτή η ασφάλιση αντισταθμίζει τα χαμένα έσοδα. Τρίτον, ασφάλιση κλιματικού κινδύνου και διακοπής εργασιών. Είναι απαραίτητο για επιχειρήσεις που πλήττονται από ακραία καιρικά φαινόμενα, όπως για παράδειγμα πλημμύρες, ξηρασίες. Όταν ένα υδροπονικό αγρόκτημα χάνει καλλιέργειες λόγω προσδόκητων ζημιών στο νερό, αυτή η πολιτική αποζημιώνει τις ζημιές. Τέλος, ασφάλιση κυβερνοασφάλειας για πλατφόρμες ψηφιακής βιωσιμότητας, η οποία προστατεύει τις επιχειρήσεις που χρησιμοποιούν AI, blockchain ή IoT για παρακολούθηση βιωσιμότητας. Παράδειγμα, όταν μια εταιρεία που διαχειρίζεται πιστώσεις άνθρακα στο blockchain αντιμετωπίζει παραβίαση δεδομένων, αυτή η πολιτική καλύπτει νομικά έξοδα και ζημιές. Είναι πολύ σημαντικό να προστατέψετε τον εαυτό σας με σωστή ασφάλιση. Η βιωσιμότητα έχει κινδύνους. Αν διευθύνετε μια επιχείρηση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, ανακύκλωσης ή βιώσιμης παραγωγής, λάβετε ασφάλιση περιβαλλοντολογικής ευθύνης για να αποφύγετε δαπανηρές αγωγές. Καθώς, αν μια εταιρεία ηλιακών συλλεκτών αντιμετωπίζει αγωγή επειδή ένας πελάτης ισχυρίζεται ότι οι συλλέκτες δεν λειτουργούν όπως υποσχέθηκε, χωρίς την κατάλληλη κάλυψη, τα νομικά έξοδα μπορούν να παραλύσουν την επιχείρηση. Εν κατακλείδη, εάν το επιχειρηματικό σας μοντέλο περιλαμβάνει βιωσιμότητα, ελέγξτε ποιοι κίνδυνοι δεν καλύπτονται στα τυποποιημένα ασφαλιστήρια συμβόλαια. Η μετάβαση σε μια κυκλική οικονομία αποτελεί σημαντική ευκαιρία για τις μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις, αλλά οι επιχειρήσεις πρέπει να πλοηγηθούν σε πολύπλοκα νομικά και κανονιστικά πλαίσια που διαφέρουν ανάλογα με τον κλάδο και την περιοχή. Βασικές κανονιστικές προκλήσεις για τις μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις κυκλικής οικονομίας είναι πρώτον, η αυστηρή νόμοι ταξινόμησης και ανακύκλωση αποβλήτων. Η Οδηγία Πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τα Απόβλητα 98 του 2008 απαιτεί από τις εταιρείες να διακλέγουν, να συλλέγουν και να επεξεργάζονται σωστά τα απόβλητα. Επιπλέον, ορισμένες χώρες φορολογούν τα παρθένα υλικά, προσφέροντας παράλληλα κίνητρα για ανακυκλωμένες εισρωές. Δεύτερον, συμμόρφωση με τη διευρυμένη ευθύνη του παραγωγού. Οι επιχειρήσεις που πωλούν ηλεκτρονικά, μπαταρίες ή συσκευασίες ενδέχεται να χρειαστεί να πληρώσουν τέλη ανακύκλωσης και να διαχειριστούν προγράμματα επιστροφής προϊόντων. Και τέλος, ασφάλεια προϊόντων και περιορισμοί επαναχρησιμοποίησης. Για παράδειγμα, το επαναχρησιμοποιημένο πλαστικό συσκευασίας τροφίμων πρέπει να πληρεί αυστηρούς νόμους ασφαλείας, καθιστώντας δυσκολότερη για τις επιχειρήσεις την κλιμάκωση κυκλικών μοντέλων. Τα νομικά κίνητρα για τη στήριξη της κυκλικής οικονομίας είναι φορολογικές μειώσεις για ανακυκλωμένα υλικά, χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης για νεοφυείς επιχειρήσεις, μείωση των αποβλήτων και επιδοτήσεις για επιχειρήσεις που επενδύουν στον οικολογικό σχεδιασμό και την καινοτομία υλικών. Οι εταιρικές σχέσεις βιωσιμότητας απαιτούν καλά δομημένες συμβάσεις που καθορίζουν ρόλους, ευθύνες και μηχανισμούς επίλυσης διαφορών για την αποφυγή συγκρούσεων.
Βασικές συμβατικές ρήτρες για συμπράξεις βιωσιμότητας. Πρώτον, οι στόχοι βιωσιμότητας. Καθορίστε σαφείς στόχους, όπως στόχους μείωσης μονοξιδίου του άνθρακα ή μετρήσεις μείωσης αποβλήτων. Δεύτερον, ιδιοκτησία πνευματική ιδιοκτησίας. Διευκρινίστε ποιος κατέχει διπλώματα ευρεσιτεχνίας, εμπορικά σήματα και εμπορικά μυστικά που σχετίζονται με έργα βιωσιμότητας. Τρίτον, οικονομικές ευθύνες και συμμετοχή στα κέρδη. Προσδιορίστε τον τρόπο κατανομής του κόστους και των κερδών, ιδίως για κοινοπραξίες σε πρωτοβουλίες πράσινης τεχνολογίας ή κυκλικής οικονομίας. Τέλος, τέταρτον, ευθύνη για κανονιστική συμμόρφωση, διασφάλιση ότι και τα δύο μέρη συμμορφώνονται με την περιβαλλοντολογική νομοθεσία και τα πρότυπα αναφοράς. Συμβουλή. Είναι οι συνεργασίες βιωσιμότητας. Χρειάζονται συμβόλαια. Προστατέψτε τις ιδέες σας. Εάν συνεργάζεστε με άλλη εταιρεία σε μια πράσινη πρωτοβουλία, υπογράφετε πάντα μια σύμβαση που περιγράφει τα δικαιώματα πνευματικής ιδιοκτησίας και την ευθύνη. Για παράδειγμα, μια startup που αναπτύσσει βιοδιασπόμενα μαχαιροπύρουνα συνεργάζεται με μια άλλη εταιρεία. Εάν τα συμβόλαια δεν διευκρινίζουν ποιος κατέχει τη φόρμουλα, η μεγάλη εταιρεία θα μπορούσε νόμιμα να αναλάβει το πλήρη έλεγχο του προϊόντος. Εν κατακλείδη, μια χειραψία δεν είναι αρκετή. Εάν συναναπτύσσετε ένα έργο βιωσιμότητας, βεβαιωθείτε ότι τα δικαιώματα ιδιοκτησίας είναι νομικά καθορισμένα. Ενώ οι επιχορηγήσεις βιωσιμότητας της Ευρωπαϊκής Ένωσης παρέχουν ουσιαστική χρηματοδοτική στήριξη, οι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις πρέπει να πλοηγηθούν προσεκτικά στους κανόνες συμμόρφωσης για να αποφύγουν νομικές παγίδες. Οι συνήθεις κίνδυνοι περιλαμβάνουν κατάχρηση κεφαλαίου. Οι αυστηροί κανονισμοί απαιτούν από τις εταιρείες να δαπανούν επιχορηγήσεις ακριβώς όπως προτείνονται. Για παράδειγμα, η χρήση επιχορήγησης ανανεώσιμης ενέργειας για άσχετα επιχειρηματικά έξοδα μπορεί να οδηγήσει σε κυρώσεις. Η αποτυχία επίτευξης των στόχων βιωσιμότητας. Οι επιχειρήσεις πρέπει να επιδείξουν μετρήσεις επιπτώσεων, όπως μείωση αποτυπώματος άνθρακα, βελτιώσεις ενεργειακής απόδοσης ή ποσοστά εκτροπής αποβλήτων. Ζητήματα διανοητικής ιδιοκτησίας. Ορισμένα έργα που χρηματοδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση απαιτούν κοινή χρήση λύσεων βιωσιμότητας ανοιχτού κώδικα. Πράγμα που σημαίνει ότι οι επιχειρήσεις ενδέχεται να μην διατηρούν πλήρη δικαιώματα διανοητικής ιδιοκτησίας. Όταν η χρηματοδότηση είναι μεγάλη, αλλά αναγνωρίζετε τους κανόνες συμμόρφωσης, πρέπει οι επιχορηγήσεις βιωσιμότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης να συνοδεύονται από αυστηρές προϋποθέσεις. Εάν η εταιρεία σας κερδίσει χρηματοδότηση, βεβαιωθείτε ότι μπορείτε να ικανοποιήσετε όλες τις απαιτήσεις αναφοράς. Μία εταιρεία λαμβάνει επιχορήγηση βιωσιμότητας ύψους 100.000 ευρώ, αλλά δεν προσκομίζει αποδεικτικά στοιχεία αντικτύπου, π.χ. μειωμένες εκπομπές μονοξιδίου του άνθρακα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση απαιτεί την επιστροφή ολόκληρου του ποσού, θέτοντας σε πτώχευση την εταιρεία. Έτσι λοιπόν, πριν υποβάλλετε αίτηση για επιχορηγήσεις βιωσιμότητας, κατανοήστε τις υποχρεώσεις υποβολής εκθέσεων και τους νομικούς κινδύνους. Η προστασία των καινοτομιών βιωσιμότητας είναι ζωτική σημασία για τις επιχειρήσεις που επενδύουν σε πράσινη τεχνολογία, φιλικά προς το περιβάλλον προϊόντα και βιώσιμα επιχειρηματικά μοντέλα. Νομική προστασία για τις πράσινες καινοτομίες, διπλώματα ευρεσιτεχνίας για οικολογικές τεχνολογίες. Για παράδειγμα, μια startup αναπτύσσει ένα βιοδιασπόμενο πλαστικό υποκατάστατο. Ένα δίπλωμα ευρεσιτεχνίας προστατεύει τη φόρμουλά της από την αντιγραφή. Επιπλέον, εμπορικά σήματα για βιώσιμες μάρκες. Για παράδειγμα, μια εταιρεία που φέρει επωνυμία των ηλιακών συσκευών της μπορεί να κατοχυρώσει εμπορικά σήματα με φιλικά προς το περιβάλλον ονόματα προϊόντων και λογότυπο. Επίσης, η προστασία εμπορικού απορρίτου για διαδικασίες κυκλικής οικονομίας. Για παράδειγμα, μια επιχείρηση παραγωγής ενέργειας από απόβλητα διατηρεί εμπιστευτική τη μέθοδο επεξεργασίας της για να διατηρήσει το αγωνιστικό της πλεονέκτημα. Προστατέψτε τις πράσινες καινοτομίες σας. Τα διπλώματα ευρεσιτεχνίας και τα εμπορικά σήματα έχουν πολύ μεγάλη σημασία.
Εάν αναπτύξετε ένα βιώσιμο προϊόν, διαδικασία ή εμπορικό σήμα, προστατεύτε το με δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, εμπορικό σήμα ή συμφωνία εμπορικού απορρίτου. Για παράδειγμα, μια startup δημιουργεί μια καινοτόμο φιλική προς το περιβάλλον βαφή για υφάσματα, αλλά δεν καταθέτει αίτηση για δίπλωμα ευρεσιτεχνίας. Ένας ανταγωνιστής αντιγράφει τον τύπο, τον κατασκευάζει νόμιμα σε κλίμακα και κυριαρχεί στην αγορά. Εν κατακλείδη, αν η πράσινη καινοτομία σας είναι πολύτιμη, λάβετε νομική προστασία πριν μιλήσετε με επενδυτές ή εταίρους.